Λοιπόν, όπως σας είπαμε και πριν, θα πάμε να δούμε τώρα ένα ρεπορτάζ στο οποίο μιλάνε οι καθηγητές του φροντιστηρίου Αριμάνιο και λένε γενικότερα για την εναλλακτική οπτική που έχει όσον αφορά το σύστημα εκπαίδευσης του συγκεκριμένου φροντιστήριο, αλλά και για εσάς όσο ενδιαφέρεται. Γιατί να πούμε, ενδιαφέρονται ότι πολλά παιδιά δεν κάθονται το καλοκαίρι που θα πάνε Τρίτη Λυκείου Δευτέρα, κάνουν φροντιστήρια, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βιντεάκι. Αναζητώντας σημαντικές απαντήσεις που άπτονται σε θέματα της εκπαίδευσης, η Mad Camera απευθύνθηκε σε έναν από τους πιο προοδευτικούς και καινοτόμους ομίλους μέσης εκπαίδευσης, τα φροντιστήρια Αριμάνιο. Ζητήσαμε από καθηγητές του Αριμάνιο να μας εξηγήσουν ποια είναι η ιδιαίτερη φιλοσοφία διδασκαλίας στην οποία στηρίζονται και τους κάνει να ξεχωρίζουν. Επιπλέον, δεδομένου ότι ένας εκπαιδευτικός στα φροντιστήρια Αριμάνιο λειτουργεί σαν δάσκαλος και καθοδηγητής, αναζητήσαμε απαντήσεις ως προς τις μεθόδους διδασκαλίας που ακολουθούν και ποιες ανάγκες των μαθητών καλύπτουν. Η φιλοσοφία των φροντιστηρίων Αριμάνιο εδώ και 20 χρόνια είναι το να παίρνει το καλύτερο από κάθε μαθητή ξεχωριστά. Για να το καταφέρουμε αυτό λοιπόν, τι κάνουμε, προσαρμόζουμε τη δική μας διδασκαλία πάνω στις ανάγκες του κάθε μαθητή. Έχουμε δηλαδή μια αυστηρά μαθητοκεντρική προσέγγιση μέσα στα τμήματά μας και για να το καταφέρουμε αυτό προσπαθούμε να συνδυάσουμε όλα τα κλασικά παραδοσιακά στοιχεία της διδασκαλίας μαζί με όλες τις σύγχρονες τεχνολογίες. Καταφέρει να συνδυάσουμε όλα τα καλά στοιχεία που μπορεί να έχει η παραδοσιακή διδασκαλία, όπως είναι για παράδειγμα το λιγομελή τμήματα, με όλες τις νέες τεχνολογίες. Για παράδειγμα, κάθε μέρα στις τάξεις μας οι μαθητές κάνουν διαδραστικά πειράματα. Από το σπίτι μπορούν να ελέγξουν online τον εαυτό τους μέσα από ειδικά online test που έχει φτιάξει η ομάδα μας εδώ των καθηγητών. Οι ύλοι τους, αντί να πάρουν ένα απλό βιβλίο, πλέον παίρνουν ψηφιακά τις σημειώσεις τους μέσα σε ένα tablet PC. Επαναλήψεις κάνουν μέσα από μια ψηφιακή τάξη, μέσα από την πλατφόρμα του iHelp. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε ο μαθητής φεύγοντας από εδώ να έχει ήδη αφομοιώσει την ύλη του, να μαθαίνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και όσο το δυνατόν πιο ξεκούραστα. Περισσότερες απαντήσεις όσον αφορά στους καινοτόμους τρόπους διδασκαλίας των φροντιστήριων Αριμάνιο μπορεί κανείς να βρει στην επίσημη ιστοσελίδα τους στο www.arimanio.gr. Κύριε, να σας ρωτήσω κάτι. Νικολέτα, παιδί μου, ησυχία. Από την ώρα που έχεις μπει μες στην αίθουσα, όλο φασαρία είσαι. Όλο απορίες. Εντάξει. Άντε, ρώτα με. Κύριε, θα ήθελα να σας ρωτήσω. Δυνατά να ακούνε και οι συμμαθητές σου. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω. Εγώ πιο δυνατά πεθαίνεις. Παρακαλώ πολύ, ποιο είναι το site της ημέρας που θα δείξουμε στο Madville? Το www.arimanio.gr. Και τι σημαίνει Αριμάνιο, κύριε? Εσύ δεν ξέρεις να μου πεις, Νικόλετα, παιδί μου? Ναι, κύριε. Ξέρω ότι είναι πρώτα απ' όλα το Αριμάνιο είναι ένα κέντρο εκπαίδευσης, φροντιστήριο, στο οποίο δεν είναι ένα οποιοδήποτε φροντιστήριο, μιας και είναι πολύ μπροστά όσον αφορά την τεχνολογία του. Σε βλέπω πολύ ενωμένη, Νικόλετα, παιδί μου. Κύριε. Άντε, πες μου. Είναι αλήθεια ότι άμα μπω στο www.arimanio.gr και πατήσω το iHelp θα μπορώ να έρθω σε επικοινωνία με έναν καθηγητή? Το ποιο, το iHelp? iHelp! Πώς έχουν προχωρήσει τα καινούργια παιδιά, δεν τα γνωρίζω αυτά, για εξήγησέ μου. Μπαίνουμε εκεί και ρωτάμε, στην ουσία είμαστε σε επικοινωνία με κάποιον καθηγητή και μπορεί να μας λύσει όλες μας τις απορίες. Ζωντανή σύνδεση. Ζωντανή σύνδεση. Και εμείς οι καθηγητές τι θα κάνουμε? Ποιοι καθηγητές, μα εσείς είστε στο Αριμάνιο υποτίθεται, μην ξεφεύγεις το ρόλο σου. Λοιπόν, κύριε, νομίζω ότι τώρα βλέπουμε και το site www.arimanio.gr, στο οποίο αξίζει να σημειώσουμε ότι πέρα από την βοήθεια επιτόπου που μπορούμε να βρούμε, έχει και όλα τα θέματα από τις Πανελλήνιες από το 1999. Και σε ρωτάω τώρα εγώ εσένα, θυμάσαι, πότε έδωσε Πανελλήνιες, θυμάσαι? Το 98-99. Συγγνώμη, είσαι πολύ μεγάλος. Εγώ πάντως λοιπόν. Είχα κερδίσει χρονιά και πήγα με τους μεγαλύτερους μου. Talk to the hunt. Talk to the foot. Και εγώ συγκινήθηκα τώρα γιατί θα ήθελα να μπω μέσα να δω τα θέματα των Πανελληνιών μου. Δεν είναι καλά. Ναι, για να θυμάμαι την έκθεση. Να δω τελικά τι βαθμό πήρα. Όχι, την έκθεση είχε θέμα τον πνευματικό άνθρωπο, παιδιά. Και επίσης είχε πολύ δύσκολα θέματα στα μαθηματικά. Κύριε, να σας ρωτήσω κάτι. Είναι αλήθεια ότι με κάθε εγγραφή μου στο φροντιστήριο. Θες να πάρεις ένα χειμώνα να πιεις κάτι να φύγεις από την αίθουσα, σε παρακαλώ. Για πες εγγραφή το. Με το πόδι στη γωνία. Ναι, για κάτσε. Παίρνουμε ένα tablet PC δώρο. Ναι. Το οποίο έχει περασμένη και όλη την ύλη των μαθηματών. Σωστά τα λες. Μπορώ να γραφτώ να πάρω το tablet PC και να πει. Όχι.
Πρέπει να κάτσει να παρακολουθήσει. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Γιατί μπορούμε να σας προτείνουμε πώς να κάνετε σκονάκια, αλλά για να μην έρθουν έξω οι γονείς με τα πλακάτ, σας προτείνουμε και ανεπιφύλακτα τα φροντιστήρια Αριμάνιο, γιατί μπορείτε να μάθετε και πολλά πράγματα. Αλλά Αριμάνιο, αλλά ναι, μπερδεύομαι συνέχεια επειδή είναι το site. Λοιπόν, αλλά και να είσαστε έτσι εσείς κοντά στον κόσμο της τεχνολογίας. Τελείωσε το πελέτα, παιδί μου. Δεν τελείωσε, κύριε, παρακαλώ, πείτε. The stage is yours. Τι θα δούμε τώρα? Πες και εσύ τίποτα, να τα πω λόγω. Τι θα δούμε, ναι. Είμαι ο καθηγητής εδώ, έχω νευριάσει. Είσαι πολύ κακός, μου αρέσει. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο τώρα που θα πάμε να δούμε είναι το σχετικό ρεπορτάζ που κάναμε με πρωταγωνιστές τους μαθητές του φροντιστηρίου Αριμάνιο και μας λένε και αυτοί πώς έχουν δει έτσι την διαφορετική αυτή μέθοδο διδασκαλίας. Τι κάνεις αφού περάσεις τον πυρετό των Πανελλήνιων και τελειώσεις με το σχολείο? Η Mad Camera έθεσε αυτή την κλασική ερώτηση που προβληματίζει κάθε απόφοιτο λυκείου στους μαθητές των φροντιστηρίων Αριμάνιο. Και σε μια σχολή να περάσω και το πτυχίο μου να πάρω, δύσκολα θα βρω δουλειά. Πώς βλέπεις το μέλλον σου μετά τις Πανελλήνιες, είσαι αισιόδοξος γι' αυτό? Όχι και πολύ. Με βάση τα σημερινά δεδομένα, κανείς δεν θα ήταν αισιόδοξος στην ηλικία μας για το μέλλον του. Τι, είσαι αισιόδοξο? Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξος και πιστεύω ότι δεν υπάρχει μέλλον στην Ελλάδα. Πως η νέα γενιά καλύτερα θα κάνει να φύγει από εδώ. Δεν είμαι καθόλου αισιόδοξη και αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι κανένας δεν είναι αισιόδοξος. Δεδομένου ότι οι μαθητές στα φροντιστήρια Αριμάνιο βιώνουν μια διαφορετική φιλοσοφία εκπαίδευσης, πιο μαθητοκεντρική όπως χαρακτηρίζεται, τους ζητήσαμε να μας αναλύσουν λίγο περισσότερο την εμπειρία τους από την φοιτηση στο Αριμάνιο. Οι καθηγητές ήταν δίπλα μας, όταν τους χρειαζόμασταν κάτι ή για έξτρα μαθήματα για παράδειγμα, ήταν πάντα δίπλα μας. Και ο τρόπος με τον οποίο μας μετέδιδαν τις γνώσεις τους ήταν ευχάριστος και εύκολος και μας βοηθούσαν αρκετά. Με βοηθάνε πάρα πολύ οι καθηγητές μου με τον τρόπο παράδοσης, με τη χρήση νέας τεχνολογίας, για παράδειγμα με το διαδραστικό πίνακα και με το σύστημα που έχουν για το ίντερνετ, το μάθημα που κάνουν το ίντερνετ. Πιστεύω ότι είμαι πολύ τυχερή που φοιτήσα και θα φοιτήσω και του χρόνου στο Αριμάνιο, γιατί οι καθηγητές είναι πολύ καλοί μαζί μας. Δηλαδή μπορούμε να τους εμπιστευόμαστε όχι μόνο σε θέματα, αλλά και γενικότερα είναι κοντά μας σε πολλά θέματα. Πιο πολύ θαυμάζω τους καθηγητές και για τον τρόπο που μας φέρονται και για τις σχέσεις που έχουν μαζί μας. Μπορούμε να τους πούμε σχεδόν τα πάντα. Αλλά και για τη μεταδοτικότητά τους και γενικά και τα βιβλία είναι καλά. Το πρόγραμμα, όλα και οι αναπτυγμένες τεχνολογίες που χρησιμοποιεί το φροντιστήριο. Φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης Αριμάνιο και μπήκε στην εκπαίδευση με τα πιο σύγχρονα μέσα διδασκαλίας και μπήκε στη σχολή που θέλεις και με κάθε εγγραφή δώρο ένα tablet PC για να έχεις πρόσβαση στην ύλη σου όπου και να βρίσκεσαι. Φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης Αριμάνιο και μπήκες.